Γεια σας. Όχι, δεν είμαστε σε ζωολογικό κήπο. Είμαστε εδώ για να δούμε ένα νέο μοντέλο ηλεκτρικού ποδηλάτου και συγκεκριμένα ένα fat bike είναι το Jigma R5. Είναι ένα μοντέλο με 26 ίντζες τροχούς, αρκετά μεγάλο θα έλεγα. Το πλαίσιο του είναι από κράμα αλουμινίου, είναι αναδιπλούμενο, διαθέτει μπαταρία LG 48V 12,8 αμπέρ, έχει ανάρτηση πίσω και εμπρός και μάλιστα η μπροστινή έχει και επιλογή για κλείδωμα. Διαθέτει 21 ταχύτητες Shimano, όπως βλέπετε έχει 3 δίσκους μπροστά και 7 δίσκους πίσω. Η σέλα διαθέτει αυτόνομο φωτισμό με μια μπαταρία τύπου κουμπιού, 3 επιλογές, τα δισκόφρενα πίσω και εμπρός είναι υδραυλικά. Διαθέτει ένα πολύ δυνατό LED προβολέα. Ο εμπρός τροχός είναι γρήγορης απασφάλισης. Τα πετάλια είναι αναδιπλούμενα. Περιλαμβάνεται αυτό το πρακτικό και χρήσιμο τσαντάκι, καθώς και κάποια εργαλεία. Η σέλα ασφαλώς είναι αυξομοιούμενη. Το τιμόνι πλήρες ρυθμιζόμενο και κατά την κλίση.
Η ενεργοποίηση γίνεται με το διακόπτη από εδώ και πατώντας παρατεταμένα το μπουτόν εμφανίζεται η συγκεκριμένη οθόνη 4,7 ίντσες έγχρωμη με διάφορες επιλογές, όπως βλέπετε, τάση των volt, συνολικά διανυθεί τα 10 χιλιόμετρα, ώρα, το LED, όπως βλέπετε, είναι πολύ δυνατό, πάρα πολύ δυνατό. Κόρνα και αυτή πολύ δυνατή. Οι ταχύτητες που διαθέτει σαν ηλεκτρική ενέργεια είναι 5, καθώς έχει και την ταχύτητα 0, κατά την οποία δεν λειτουργεί η ηλεκτρική ενέργεια. Όπως βλέπετε, το γκάζ είναι εδώ στο μισό. Διαθέτει επίσης μια χρηστική θήκη για κινητό, η οποία έχει και υποδοχή για USB, ακριβώς εδώ από κάτω. Τα καθρεφτάκια δεν συμπεριλαμβάνονται στη τιμή, τα έχω προσθέσει έξτρα εγώ, καθώς και αυτή εδώ η λαβή, την οποία την έχω προσθέσει εγώ για να μπορείς να μεταφέρεις, έτσι να σηκώσεις μάλλον πιο άνετα το ποδήλατο, το οποίο το βάρος του είναι περίπου στα 28 κιλά. They all see that it's a lie, 'cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight.
πάρα πολύ ποιοτική κατασκευή. Είναι πολύ δυνατό. Το μοτέρ του είναι ένα brushless στα 1000 watt. Θα ακολουθήσει δοκιμή για αυτονομία, ταχύτητες, αξιοπιστία. Και οτιδήποτε άλλο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά και σας ευχαριστώ πολύ.